Εισερχόμεθα με αριθμό 682 επίκαιρη ερώτηση της Προέδρου της Κοινοβουλευτικής Ομάδας Πλεύσης Ελευθερίας και βουλευτού Β1 Βόρειο Τομέα Αθηνών, κυρίας Ζωής Κωνσταντοπούλου, προς την Υπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης με θέμα συμβασιούχοι έργου ΙΕΦΚΑ. Θα απαντήσει ο Υφυπουργός Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, ο κύριος Παναγιώτης Τσακλόγλου. Κυρία Πρόεδρε, έχετε το λόγο. Κύριε Υφυπουργέ, όση ώρα παρακολουθούμε αυτήν την εκτροχιασμένη, θα έλεγα, κατάσταση από τα θεωρία της Βουλής, παρακολουθούν τη συνεδρίασή μας 11 συμβασιούχοι του ΙΕΦΚΑ που περιμένουν με πολλή αγωνία την απάντησή σας στην ερώτησή μου, αλλά και συνολικά την θεσμική απάντηση του Υπουργείου Εργασίας σε αυτό το θέμα που αποτελεί μείζον ζήτημα και για τους εργαζόμενους που πλήττονται, αλλά και για τους συνταξιούχους στη χώρα μας που περιμένουν εναγωνίως τις συντάξεις τους, γνωρίζοντας το πόσο χρονίζουν και παίρνοντας διαβεβαιώσεις ότι θα λυθούν τα ζητήματα της καθυστέρησης, αλλά και για τους υπολείπους εργαζόμενους στον ΙΕΦΚΑ και στον ΕΦΚΑ που έχουν στην κυριολεξία στενάξει από το φόρτο εργασίας, την πλήρη καταλληλότητα των υποδομών και την απόλυτη υποστελέχωση ενός φορέα που είναι κομβικός για τους ανθρώπους οι οποίοι περιμένουν τη σύνταξή τους έχοντας δουλέψει σε όλη τους τη ζωή και έχοντας πληρώσει τις εισφορές τους σε όλη τους την εργασιακή διαδρομή. Κύριε Υφυπουργέ, όπως γνωρίζετε, έχουν προσληφθεί ως συμβασιούχοι έργου 90 άνθρωποι, 100 αρχικώς, οι οποίοι επί 2 χρόνια σχεδόν παρέχουν τις υπηρεσίες τους για την έγκαιρη και γρήγορη έκδοση συντάξεων, είναι πτυχιούχοι των ελληνικών πανεπιστημίων με λαμπρές σπουδές, έχουν προσληφθεί μέσω των διαδικασιών ΑΣΕΠ, έχουν ειδικευθεί με πόρους και εργαλεία του ελληνικού δημοσίου στη διαδικασία έκδοσης των συντάξεων και έχουν συνδράμει και συμβάλει στην επιτάχυνση των διαδικασιών και στην έγκαιρη έκδοση συντάξεων κατά τα 2 τελευταία έτη. Από άποψη ανθρώπινου δυναμικού είναι συνεπώς πολύτιμο ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο το ελληνικό δημόσιο οφείλει να αξιοποιήσει και όχι να το πετάξει στο δρόμο. Από το Γενάρη, δηλαδή με την είσοδο της νέας χρονιάς, λήγουν οι συμβάσεις έργου περίπου του 60% των ανθρώπων αυτών. Και μέρα την ημέρα, ο ένας μετά τον άλλον και η μία μετά την άλλη, μπαίνει στην ανεργία. Το θέμα είναι πολλαπλό. Πρώτον, κρίνεται ότι είναι σωστό και πρέπει να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, δηλαδή το ελληνικό δημόσιο, το κράτος, να συμπεριφέρεται με αυτόν τον παγαπώντικο τρόπο, να εμφανίζει συμβάσεις εργασίας σαν να είναι συμβάσεις έργου, να εκπαιδεύει ανθρώπους τους οποίους στη συνέχεια οφείλει να αξιοποιήσει, αλλά τελικά να τους πετάει στο δρόμο και να μην κεφαλαιοποιεί ούτε την επένδυσή του σε αυτό το δυναμικό που είναι απολύτως άξιο και απολύτως πρόσφορο και πολύτιμο για το πεδίο της έκδοσης συντάξεων. Δεύτερον, έχετε κάποιο πλάνο? Ξέρω ότι μου ζητήσατε να αναβληθεί η σημερινή συζήτηση και αν το θέμα δεν ήταν τόσο ζέον, δεν θα είχα κανένα πρόβλημα να την αναβάλουμε. Όμως είναι ζήτημα ζωής ή εγκατάλειψης για τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι μπαίνουν στην ανεργία ενώ έχουν μόνο προσφέρει και ενώ η λογική
κάθε έννοια αξιοκρατίας και κάθε έννοια χρηστής αξιοποίησης των πόρων του δημοσίου υπαγορεύει και επιβάλλει την αξιοποίησή τους. Θα ήθελα να αναφερθώ στο γεγονός ότι μιλάμε για 90 πτυχιούχους με πλήρη και εγνωσμένο επαγγελματισμό που έχουν εργαστεί επί 2 χρόνια, που έχουν αποκτήσει εξειδικευμένη εμπειρία στην απονομή συντάξεων και ότι ο ΕΦΚΑ αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τα δημόσια στοιχεία, από το σύνολο των 9.031 θέσεων έχει καλυμμένες μόνον τις 6.798 και δεσμευμένες άλλες 954. Δηλαδή έχει και νέες οργανικές θέσεις. Το 56,9% των εργαζομένων του φορέα μόνον, δηλαδή λιγότερο από 60%, ανήκει σε κατηγορίες κάποιου είδους ανώτατης ή ανώτερης εκπαίδευσης. Το υπόλοιπο 40% όχι. Οι 90 αυτοί άνθρωποι είναι όλοι πτυχιούχοι και εισαγμένοι μέσω ΑΣΕΠ. Ενώ υπάρχουν 1.273 οργανικά κενά, εκ των οποίων το 50 και πλέον της 100 είναι πανεπιστημιακής και τεχνολογικής εκπαίδευσης. Δηλαδή έχετε 50% του 1273, περίπου 637 κενές οργανικές θέσεις πανεπιστημιακής εκπαίδευσης και έχετε 90 άξιους ανθρώπους πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, οι οποίοι αυτή τη στιγμή μπαίνουν στην ανεργία. Το δεύτερο ερώτημα είναι γιατί δεν έχει βρεθεί λύση και γιατί υποχρεώνονται αυτή τη στιγμή στην απόγνωση. Σας έχουν αποστείλει στην κυρία Υπουργό επιστολή με την οποία ζητούν λύση. Εγώ περιμένω πραγματικά ότι με την απάντησή σας θα δώσετε μία πρόγνωση λύσης, γιατί δεν μου είναι νοητό ότι μπορεί το ελληνικό δημόσιο να συμπεριφέρεται κατά αυτόν τον τρόπο. Και τέλος, έχετε στη διάθεσή σας και την ανακοίνωση που εξέδωσε η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συλλόγων Εργαζομένων του ΕΦΚΑ από τον Νοέμβριο, που περιγράφει μια δραματική κατάσταση για αυτούς στους οποίους εμπιστευόσαστε την έκδοση των συντάξεων, και την ανακοίνωση την εντελώς πρόσφατη 17 Γενάρη του 2024 του Συλλόγου Εργαζομένων ΕΦΚΑ, που επίσης υπογραμμίζει ότι αυτό το έμπειρο και αποτελεσματικό προσωπικό πρέπει να παραμείνει στη θέση του. Παρακαλώ λοιπόν να μου απαντήσετε και πραγματικά ελπίζω ότι θα τοποθετηθείτε εγγυητικά ότι οι άνθρωποι αυτοί θα αξιοποιηθούν άμεσα και δεν θα πεταχτούν, και ποιος είναι ο σχεδιασμός και η πρόβλεψή σας. Σας ευχαριστώ. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αξιότιμη Πρόεδρε της Πλεύσης Ελευθερίας. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω με σύντομη αναφορά στο ιστορικό της υπόθεσης και στο νομικό πλαίσιο που διέπει το θέμα της επίκαιρης ερώτησής σας. Υποθέτω ότι ως νομικός, και δεν είμαι νομικός ο ίδιος, αλλά έχω ακούσει πολύ καλά λόγια για σας σαν νομικό, αυτά όλα θα έπρεπε να σας είναι γνωστά και νομίζω ότι σας είναι. Οι συμβάσεις έργου μεταξύ φορέων του δημοσίου και φυσικών προσώπων διέπονται καταρχάς από το άρθρο 6 του νόμου 2527 του 1997. Με βάση τον νόμο αυτό, πριν τη σύναψη της σύμβασης, απαιτείται μεταξύ άλλων έκδοση κοινής υπουργικής απόφασης και βεβαίωση του ΑΣΕΠ ότι πρόκειται για γνήσια σύμβαση έργου που δεν υποκρύπτει εξαρτημένη εργασία και δεν καλύπτονται με αυτήν πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Τούτο, διότι όπως επίσης προβλέπεται στον νόμο, σύμβαση μίσθωσης έργου που καλύπτει πάγιες και διαρκείς ανάγκες είναι αυτοδικαίως και καθ' ολοκληρία άκυρη. Επίσης, στο Προεδρικό Διάταγμα 164 του 2004, με το οποίο ενσωματώθηκε στο Εθνικό Δίκαιο η Οδηγία 1999/70 των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων και το οποίο εφαρμόζεται και στο προσωπικό που απασχολείται στο δημόσιο με σύμβαση έργου, προβλέπεται ότι οι συμβάσεις που καταρτίζονται διαδοχικά μεταξύ του ίδιου εργοδότη και του ίδιου εργαζόμενου με την ίδια ή παρεμφερή ειδικότητα και με τους ίδιους ή παρεμφερείς όρους εργασίας απαγορεύεται να υπερβαίνουν τους 24 μήνες σε συνολικό χρόνο απασχόλησης.
Στη συγκεκριμένη περίπτωση, τα πρόσωπα που απασχολούνται ή απασχολήθηκαν στον ΙΕΦΚΑ με βάση τη Σύμβαση Μίσθωσης Έργου 1 του 2021 συνήψαν σύμβαση έργου με το φορέα με βάση τις κείμενες διατάξεις προκειμένου να συνδράμουν στην εκαθάριση εκκρεμών αιτημάτων συνταξιοδότησης. Προηγήθηκε μάλιστα και η βεβαίωση του ΑΣΕΠ ότι πρόκειται για γνήσια σύμβαση έργου και πράγματι ήταν, γιατί η εκαθάριση των εκκρεμών συντάξεων ήταν ένα έργο συγκεκριμένης διάρκειας. Η αρχική διάρκεια της σύμβασης ήταν 14 μήνες, γεγονός το οποίο ήταν εξ αρχής γνωστό σε όλους τους συμμετέχοντες. Στη συνέχεια παρατάθηκε νομοθετικά 2 φορές μέχρι τους 23 μήνες, με το άρθρο 143 του νόμου 5039 του 23 και με το άρθρο 12 του 5057 του 23. Δηλαδή έχουμε φτάσει στο ανώτατο όριο που επιτρέπει ο νόμος. Κύριε Κωνσταντοπούλου, όπως γνωρίζετε πολύ καλά, οι προσλήψεις στο δημόσιο διέπονται από πολύ συγκεκριμένο και αυστηρό πλαίσιο, το οποίο μάλιστα αποτυπώνεται και στο Σύνταγμα με την αναθεώρηση του 2001. Με βάση τις συνταγματικές διατάξεις και πιο συγκεκριμένα με το άρθρο 103 του Συντάγματος, η πρόσληψη υπαλλήλων στο δημόσιο γίνεται είτε με διαγωνισμό είτε με επιλογή σύμφωνα με προκαθορισμένα και αντικειμενικά κριτήρια και υπάγεται στον έλεγχο του ΑΣΕΠ. Επίσης, απαγορεύεται ρητά η μονιμοποίηση προσωπικού που έχει προσληφθεί με σύμβαση έργου και επιπρόσθετα απαγορεύεται η μετατροπή των συμβάσεων του σε αορίστου χρόνου. Συνοψίζοντας, σεβόμενοι τις συνταγματικές διατάξεις και την κείμενη νομοθεσία, δεν υπάρχει πλέον κανένα περιθώριο επέμβασης του νομοθέτη εφόσον έχουμε εξαντλήσει όλα τα νόμιμα μέσα που διαθέτουμε. Το μόνιμο προσωπικό προσλαμβάνεται με τις διαδικασίες του ΑΣΕΠ και συνεπώς κανένας δεν θα έπρεπε να διεκδικεί μονιμοποίηση μέσω άλλων οδών. Για τον λόγο αυτό, άλλωστε, η διοίκηση έχει ήδη προβεί σε διαδικασίες πρόσληψης μόνιμου προσωπικού στον ΙΕΦΚΑ για τα έτη 20 έως 23, το οποίο θα μπορεί να καλύψει τις ανάγκες του φορέα κατά μόνιμο και διαρκή τρόπο. Οι σχετικές διαδικασίες αφορούν στο σύνολό τους την πρόσληψη περισσότερων από 700 άτομα στο φορέα. Θα ήταν ευκταίο, γιατί κάποιοι διαγωνισμοί τρέχουν αυτή τη στιγμή ή θα τρέξουν στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, καταρτισμένα στελέχη όπως οι συμβασιούχοι, στους οποίους αφορά η επίκαιρη ερώτησή σας και πραγματικά βοήθησαν στην επίλυση του προβλήματος των εκκρεμών συντάξεων, να συμμετάσχουν στις διαδικασίες του ΑΣΕΠ σύμφωνα με τα προβλεπόμενα στον νόμο. Άλλωστε, ένα εκ των κριτηρίων που συνεκτιμάται είναι και η εμπειρία σε θέματα κοινωνικής ασφάλειας, την οποία προφανώς οι συγκεκριμένοι υποψήφοι έχουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Κυρία Κωνσταντοπούλου, έχετε το λόγο για τη δευτερολογία σας. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υφυπουργέ, επειδή είμαι καλή νομικός, γνωρίζω πολύ καλά ότι εδώ και δεκαετίες δυστυχώς το ελληνικό δημόσιο κρύβεται και λειτουργεί με παγαποντιά. Προσλαμβάνει ανθρώπους που είναι εργαζόμενοι στα αλήθεια και μάλιστα καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες και τους εμφανίζει άλλοτε ως συμβασιούχους ορισμένου χρόνου με την τακτική και την πρακτική των παρατάσεων των συμβάσεων, αρνούμενο να συνομολογήσει ότι καλύπτουν οι άνθρωποι αυτοί πάγιες και διαρκείς ανάγκες, είτε ως συμβασιούχους έργου. Θέλετε να μας πείτε ότι από το 2010 μέχρι σήμερα, δηλαδή τα τελευταία 14 χρόνια, δεν υπήρχαν πάγιες και διαρκείς ανάγκες του ΕΦΚΑ? Διότι η ανακοίνωση της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Εργαζομένων του ΕΦΚΑ ξεκινάει με το εξής. Από το 2010 στα ασφαλιστικά ταμεία και μετέπειτα στον ΕΦΚΑ δεν έχει πραγματοποιηθεί καμία νέα πρόσληψη, παρά τις εκατοντάδες κάθε έτος συνταξιοδοτήσεις. Δεν έχει τηρηθεί 12 χρόνια τώρα ούτε καν ο γενικός κανόνας του μία πρόσληψη για κάθε μία αποχώρηση. Οι λιγοστοί πλέον εργαζόμενοι στον ΕΦΚΑ βρισκόμαστε στα όρια της σωματικής και ψυχολογικής εξάντλησης και ο οργανισμός βρίσκεται στα όρια της λειτουργικής κατάρρευσης. Αυτό λένε οι μόνιμοι. Υπάρχει άμεση ανάγκη για εκατοντάδες προσλήψεις μόνιμου προσωπικού στον ΕΦΚΑ, καθώς όλες σχεδόν οι οργανικές μονάδες του φορέα λειτουργούν εδώ και πολύ καιρό οριακά. Σε κάθε δε περίπτωση, οι ανάγκες του φορέα δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν με ημίμετρα. Και σας λένε κι άλλα κι άλλα. Υπάρχει άμεση και πιεστική ανάγκη να δοθούν στις αρμόδιες υπηρεσίες του ΕΦΚΑ όλοι εκείνοι οι πόροι και τα εργαλεία ώστε να μπορέσουν να παρέχουν στους εργαζόμενους επαρκή και εξειδικευμένη εκπαίδευση. Πάγια και σταθερή μας απέτηση άμεσα η κάλυψη όλων των κενών οργανικών θέσεων. Ζητούμε να εναρμονιστεί ο ΕΦΚΑ με τα γενικώς ισχύοντα στο δημόσιο. Κύριε Υπουργέ,
ο ΕΦΚΑ αυτή τη στιγμή επαφίεται στον πατριωτισμό και στην λειτουργία εκείνων των ανθρώπων που υπερβαίνουν αυτούς ως μόνιμο προσωπικό και εργάζονται σε συνθήκες που δεν επιτρέπεται, και εκείνων των συμβασιούχων, μεταξύ των οποίων οι άνθρωποι τους οποίους πετάτε στο δρόμο τώρα, και αν καλά κατάλαβα τους είπατε να καταθέσουν τα χαρτιά τους για κάποια επόμενη προκήρυξη και έχει ο Θεός. Αυτό θα με συγχωρήσετε, αλλά μια κυβέρνηση η οποία εμφανίζεται ως κυβέρνηση της αριστείας και του επιτελικού κράτους δεν μπορεί να το αναγγέλει κατά αυτόν τον κοινικό τρόπο. Δηλαδή ανθρώπους που τους έχετε 2 χρόνια, έχετε επενδύσει σε αυτούς, έχουν εμπειρία και ειδίκευση, έχετε αφιερώσει χρόνο για την εκπαίδευσή τους και έχουν παράσχει έργο τέτοιο ώστε ο προκάτοχος της Υπουργού σας, ο κύριος Γεωργιάδης, έλεγε στις 4 Δεκάτου του 2023, όταν πρότεινε την τελευταία παράταση, ότι έχουμε στον ΕΦΚΑ, στο τμήμα εκαθαρίσεως των εκκρεμών συντάξεων, περίπου 100 συμβασιούχων, των οποίων οι συμβάσεις λήγουν αυτές τις μέρες, και ζητάμε από το Σώμα την έγκρισή του για να παρατείνουμε αυτόματα όλες αυτές τις συμβάσεις έως πριν τη συμπλήρωση 24 μήνου, για να μην δημιουργηθεί ζήτημα μονιμοποίησή του στο δημόσιο βάσει του γνωστού άρθρου. Θεωρούμε ότι είναι πολύ κρίσιμο να γίνει δεκτή η τροπολογία από το Σώμα, διότι οι άνθρωποι αυτοί έχουν πλέον εκπαιδευτεί στον τρόπο που γίνεται ο υπολογισμός των συντάξεων και η απόδοσή τους έχουν συμβάλει κέρια στη μεγάλη πρόοδο που έχει συντελεστεί στον τομέα αυτό. Όπως φαίνεται, οι εκκρεμείς συντάξεις στον ΕΦΚΑ ήταν περίπου 180.000 πριν από 2 χρόνια και σήμερα είναι 30.000. Λέτε ότι τελικά δεν έχει ανάγκη ο ΕΦΚΑ από τη συμβολή των ανθρώπων αυτών? Εγώ και τότε, κύριε Τσακλόγλου, είχα αντιδράσει, κύριε Υφυπουργέ. Είχα αντιδράσει όταν ο κύριος Γεωργιάδης είπε δεν καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες, γιατί αυτό ξέρουμε όλοι ότι είναι ένα τέχνασμα του ισχυρού μέρους στη Σύμβαση Εργασίας, που είναι το κράτος και η κυβέρνηση, και το οποίο εκμεταλλεύεται την αδυναμία του εργαζόμενου να διεκδικήσει την πραγματική υπόσταση της Σύμβασης Εργασίας του. Οι άνθρωποι αυτοί είναι εργαζόμενοι που καλύπτουν ίσως από τις πιο πάγιες και διαρκείς ανάγκες, αφού οι συντάξεις κάθε χρόνο ανανεώνονται, δεν εξέλιπαν οι συνταξιούχοι, και αυτή τη στιγμή, αποδεκατίζοντας τη σχετική λειτουργία των ανθρώπων αυτών, καταδικάζεται σε μεγαλύτερη αναμονή και όλους τους συνταξιούχους οι οποίοι περιμένουν τις συντάξεις τους. Θα περιμένω στη δευτερολογία σας, ελπίζω πραγματικά, και θα επανέλθω, θα περιμένω στη δευτερολογία σας να μην μας πείτε κάτι τεχνικό που θα δικαιολογεί αυτή την πρακτική δεκαετιών, όπου το ελληνικό δημόσιο παρανομεί εμφανίζοντας συμβάσεις εργασίας ως δήθεν συμβάσεις έργου και εργαζόμενους που καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες παντού, είτε στον καθαρισμό, είτε στην εκπαίδευση, είτε σε όλα τα πεδία εφαρμόζεται αυτή την τεχνική. Κάνετε τους εργαζόμενους συμβασιούχους ή συμβασιούχους έργου και τους στερείτε βασικά εργασιακά δικαιώματα. Μην το κάνετε άλλο και κάντε μια καλή αρχή. Θα συνεχίσω, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, θα συνεχίσω να σας το ζητώ. Κάντε μια καλή αρχή από αυτούς τους συμβασιούχους που είναι εργαζόμενοι που καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες και πολύτιμο εκπαιδευμένο προσωπικό, και φροντίστε για τη συνέχιση της εργασίας τους. Υπάρχουν πλήστοι τρόποι για να γίνει αυτό και γνωρίζετε πολύ καλά ότι ανεξαρτήτως των νομοθετικών προβλέψεων που παραθέσατε, υπάρχει και η υπερνομοθετική πρόβλεψη ότι δεν επιτρέπεται τα δικαιώματα των εργαζομένων, που είναι το αδύναμο μέρος σε μία σύμβαση, να καταστρατηγούνται από το ισχυρό μέρος που εν προκειμένου είναι το κράτος. Εγώ πάντως, να ξέρετε, και με αυτή τη φράση τελειώνω, θα τους υπερασπιστώ μέχρι τέλους και πιστεύω ότι και εσείς αντιλαμβάνεστε και η Υπουργός θα αντιληφθεί ότι είναι προς το δημόσιο συμφέρον να τους αξιοποιήσει. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Αξιότιμοι
Κυρία Πρόεδρε, όπως είπα και στην πρωτολογία μου, τα περιθώρια επέμβασης του νομοθέτη έχουν ήδη εξαντληθεί, αφού ήδη έχουν προηγηθεί 2 νομοθετικές παρατάσεις των συμβάσεων έργου μέχρι το ανώτατο όριο που επιτρέπει το υφιστάμενο νομοθετικό πλαίσιο. Εξάλλου, οι συμβασιούχοι απασχολήθηκαν σε συγκεκριμένο έργο. Αναφερθήκατε και σε νούμερα, δηλαδή στην εκαθάριση των εκκρεμών συντάξεων, έργο που σε σημαντικό βαθμό έχει πλέον ολοκληρωθεί. Όπως επιστρέψαμε στην κανονικότητα με τη διαχείριση των εκκρεμών συντάξεων, πρέπει κάποια στιγμή να επιστρέψουμε στην κανονικότητα και με τις προσλήψεις. Οφείλω δε να σας ενημερώσω ότι, όπως πρόσφατα έκρινε ο Άριος Πάγος με την υπαριθμόν 6 κάθετος του 2022 απόφασή του, επί υπόθεση συμβάσεων έργου φυσικού προσώπου με φορέα το δημόσιο, ήταν αντισυνταγματική η με νόμο εξαίρεσή τους από την απαγόρευση της ανανέωσης ή παράτασης της ισχύως τους. Πολύ φοβάμαι ότι και στην πρωτολογία σας και στην δευτερολογία σας για την ταμπακέρα, δηλαδή για τη συνταγματικότητα της πρότασής σας, δεν είπατε λέξη. Όλοι γνωρίζουμε τον νόμιμο τρόπο προσλήψεων στο δημόσιο και νομίζω ότι αυτόν οφείλουμε να ακολουθούμε και μόνον αυτόν. Τα περί παγαποντιάς που αναφέρατε 2 φορές και στην πρωτολογία σας και στη δευτερολογία σας νομίζω ότι είναι επίοικως ανακριβή. Ακριβέστατη ήταν η όρη πρόσληψης των συγκεκριμένων εργαζομένων. Στην πρωτολογία μου αναφέρθηκα στις πρωτοβουλίες που έχουμε αναλάβει για την πρόσληψη μόνιμου προσωπικού στον ΙΕΦΚΑ μέσω του ΑΣΕΠ. Σε διάφορα στάδια προκηρύξεων βρίσκονται αυτή τη στιγμή 551 θέσεις, ενώ για το 2024 έχει εγκριθεί η πρόσληψη επιπλέον 155 νέων υπαλλήλων. Θα πράττουμε τα νόμιμα, σεβόμενοι το Σύνταγμα και ειλικρινά πιστεύω, κυρία Πρόεδρε, ότι και εσείς κατά βάθος σε καμία περίπτωση δεν θα θέλατε να μας προτρέψετε να παραβιάσουμε το Σύνταγμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Επιτρέψτε μου, πριν περάσουμε στην επόμενη επίκαιρη ερώτηση, 2 ανακοινώσεις προς το Σώμα. Η Διαρκής Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου